Μάγκα, σκανταλιάρικα, ζαβολιάρικα και κουτσοδόντικα. Παιδιά, τζουμ! Σήμερα θα σου πω το παραμύθι του Σεβά του Θαλασσινού, που γινόταν αφεντρία στην Ιθάκη. Αυτός ήταν ο Οδυσσέας. Πολύ σωστό. Θα σας πω λοιπόν την ιστορία του Οδυσσέα. Όταν τον σήκωσε ψηλά το πουλί ροκ, τι συμβαίνει? Αυτός ήταν ο Σεβάχ. Ο Σεβάχ. Θα σας πω λοιπόν το παραμύθι του Σεβάχ. Όταν πέρασε μέσα από τις γλυκάδες, τι είναι πάλι? Ο Ιάσον ήταν αυτός. Ο Ιάσον. Ο Ιάσον. Θα σας πω λοιπόν την ιστορία του Ιάσονα. Σαν βρέθηκε μπροστά στις γλυκάδες φώναξε, Σουσάμι, άνοιξε! Ο Αλή Μπαμπάς ήταν αυτός. Ο Αλή Μπαμπάς, που τους 40 κλέφτες του, η Κίρκη τους έκανε γκρούνια. Όχι, όχι, όχι. Ναι, ναι, ναι! Όχι. Ναι! Θα σου πω λοιπόν την ιστορία του Μονίξε, του δράκου της Αλαχά, που τραγούδισε με τις ειρηνές, που κέρδισε τα ενίγμα από την πριγκίπισσα Αγέλα, στην υπερτάμορφη, του Ραντό, Καλυμά, σε Κραζά, του Λαριζά. Θάλασσα τα έχετε κάνει. Διάλεξε ένα παραμύθι, μία ιστορία. Δεν γίνεται να τα πείτε όλα μαζί. Δεν γίνεται. Λοιπόν, θα σας πω 1000 παραμύθια για 1000 νύχτες και 1000 μέρες. Θα σας πω μια παραμυθοϊστορία, αληθινοψεύτικη, αλλά μοναδική. Την ιστορία του τετραπέρα του Οδυσσέα, που γυρίζει πίσω στην πατρίδα του την Ιθάκη, για να φέρει πίσω τον κύκλο, λόδο, όργο, κυρκυλάριζο. Το ποιο? Το κυρκυλάριζο. Α, μάλιστα. Το ταξίδι του Οδυσσέα. Κεφάλαιο πρώτο. Ο Οδυσσέα, κουρασμένος από τους πολέμους, γύρισε πίσω στην πατρίδα του μαζί με τους συντρόφους του. Εδώ είναι το Νησμυρί. Εδώ όλοι μιλάνε με το ίδιο. Κιτήλιβης. Να, τη Βύρνη, η Ρή, τη Βίτη. Ταβέρνα, η ωραία Ταγκάτη. Στην υγειά σου. Όσο να περπάτησε ο Οδυσσέας μόνο αυτός, άνοιξε τα θυμάται. Πέρασε το Στρογγυλό, το Αλαραλαρά, το Ελευθερό και ύστερα άφησε πίσω του λίμνες και ποτάμια, λωρόδρομους και ολόλευκα χωριά. Άφησε πίσω του ουριάκια και πλατάνια, να είδε την έρημο να πουλώνεται μακριά. Και πάλι ο Οδυσσέας περπάτησε στην έρημο ως πέρα. Ως που μια μέρα στάθηκε, κατάλαβε πως χάθηκε. Και αυτή τη φορά κανέναν δεν είχε για να ρωτήσει για τον δρόμο. Μόνο μια σάβλα μικρή με πράσινες βούλες που στεκόταν απορριμμένη και τον κοίταζε. Σάβλα, εσύ τον δρόμο με τη θάλασσα σίγουρα δεν το ξέρεις. Ούτε το κύκλο το κυρκυλάριζο. Πού πας, κάτσε να μην κάνεις συντροφιά. Και εγώ όμως τον πυρετό. Το νερό το ήπια και το ψωμί το έφαγα. Σάβλα, δεν θα έπρεπε να είχα μείνει με τη Λάριζα. Να είχα φάει λωτό για να σε χάσω. Πού πας, μην φεύγεις. Θα περπατήσω δίπλα σου. Και ακολούθησε τη σάβλα του Οδυσσέα, ώσπου έγινε ο ήλιος και σκοτεινής. Σάβλα, πού είσαι, νύχτωσε και δεν σε βλέπω πια. Το ψωμί το έφαγα και το νερό το ήπια. Και το κύκλο το όργο και κυλάριζο ποτέ δεν θα το βρω. Εδώ θα κοιμηθώ. Μπορεί και να πεθάνω. Καλή νύχτα, Σάβλα. Και έφεξε δάχτυλα βούλα και ξύπνησε του Οδυσσέα και ένιωσε στα μαλλιά του ένα ερέφι δροσερό. Και είδε μπροστά του να πλώνεται, απέραντη, γαλάζια, αφισμένη. Η θάλασσα! Η θάλασσα! Η θάλασσα! Αυτά τα βουνά απέναντι. Ένα ψηλό και 3 μητερά. Τα ξέρω.
Κυρκυλάρη. Εσύ από τη βάρκα. Η Θαδάτη είναι αυτή. Η Θαδάτη. Δεν είχε δάσει πιο πολλά. Δεν ήταν πιο μεγάλη. Ξερή ήταν πάντα και τόσο εδώ μικρή. Μάλιστα κι αυτή δεν έχει. Από εκεί έρχεσαι. Από εκεί, αλλά πάω αλλού. Βοήθησέ με. Η βάρκα μου κάνει νερά. Το κουπί μου είναι σπασμένο. Και βιάζομαι. Κι εγώ βιάζομαι. Περίμενα πολύ και πάω μακριά. Πού πας, καλύτερα δεν είναι πουθενά. Πάω στις 5 θάλασσες, τον πατέρα μου να δω. Κάθε πρωί του έγραφα 40 γράμματα και τα πέταγα στο πέλαγο. Μα αυτός δεν απάντησε ούτε γύρισε. Και πώς το λένε τον πατέρα σου. Αν ζει, το λένε ο Χρυσεβάς. Αγόρι μου, γύρισε ο πατέρας σου και δεν θα ξαναφύγει. Και χέρι πιάστηκαν σε βάθη γιος του. Τα μάτια τους τα χρήσανε, για πάντα πάλι σμίξανε. Η Θαδάτη, ερχόμαστε. Το κύκλωμα το χορδοκυρκυλάριζο. Δεν το φέρνω, δεν το βρήκα. Τι είναι το κύκλωμα το χορδοκυρκυλάριζο. Δεν ξέρω. Και ταξίδεψα παντού. Πήγα στους κύκλοπες, στο τοπάγο, στους γοργόνες, στην Κυρκύλα, στη Λαριζάκη και δεν το βρήκα πουθενά. Στους κύκλοπες, στους λοτοφάγους, στους γοργόνες, στην Κυρκύλα. Κύκλοπες, λοτοφάγους, γοργόνες, Κυρκύλα, γόργο, Λάριζο. Αυτό ήταν. Έπρεπε να περάσω από όλα αυτά. Και να γίνεις πιο σοφός, έτσι έπρεπε. Έπρεπε. Η Θαδάτη, ερχόμαστε. Το βρήκα και στο φέρνω. Το κύκλο λογογόργο Κυρκυλάριζο.